δημοτικό σε ψυχότρια είναι η κυρία Σοφία Κουρκουλάκη. Παρακαλώ το Δημοτικό Νέο Λυκείο να ανέβει στο βήμα. Να ετοιμάζετε το τρίτο Δημοτικό Σχολείο Πολύχνης που θα ακολουθήσει μετά. Καλημέρα σας από το Δημοτικό Σχολείο του Νέου Λυκείου. Σήμερα εγκαινιάζουμε ένα παιδικό λειτουργικό σύστημα, το ASD Soft, στο καθαρά παιχνιδιάρικο περιβάλλον του Scratch. Την παιδικότητα που το χαρακτηρίζει, καθώς και τον ενθουσιασμό μας, καθ' όλη τη διάρκεια του σχεδιασμού του. Ελπίζουμε να σας τα μεταδώσουμε κατά την παρουσίαση. Μέσα από αυτή την εμπειρία, χαρήκαμε τον προγραμματισμό και νιώσαμε τη χαρά της δημιουργίας. Αυτό που αποκομίσαμε είναι ότι ο προγραμματισμός είναι δημιουργία και σίγουρα υπάρχει άριστος συνδυασμός τεχνολογίας και ψυχολογίας. Χαιρόμαστε που το μεταδώσαμε στους συμμαθητές και τους δασκάλους μας και ελπίζουμε να μεταδώσουμε το ίδιο και σε εσάς. Ας ξεκινήσουμε με την παρουσίαση, κάνοντας κλικ στο... κουμπάκι της έναρξης, το ASD Soft ξεκινάει και φορτώνει τα αρχεία του συστήματος. Μας καλωσορίζει και ζητάει κωδικό. Μετράει τις αποτυχημένες μας προσπάθειες και δίνοντας 3 φορές λάθος κωδικό, το σύστημα απενεργοποιείται. Ας το ενεργοποιήσουμε ξανά. Αυτή τη φορά θα δώσουμε το σωστό κωδικό. Κάνουμε κλικ στο κουμπάκι της πληροφορίας, όπου μας εμφανίζει το κωδικό μας. Μας βάζει στην επιφάνεια εργασίας, όπου φαίνονται και οι εφαρμογές μας. Ας ξεκινήσουμε με την εφαρμογή Background, όπου διαλέγουμε την ταπετσαρία μας. Αφού καταλήξουμε, γυρίζουμε ξανά στην επιφάνεια εργασίας μας. Η εφαρμογή Web Browser μας δίνει τη δυνατότητα να αναζητήσουμε στο διαδίκτυο τη σελίδα του Scratch. Κάνοντας κλικ στο αναζήτηση, ζητάμε να τη φορτώσει. Δυστυχώς, ο browser μας πληροφορεί πως υπάρχει πρόβλημα φόρτωσης της σελίδας. Ας ξαναπροσπαθήσουμε. Με το βελάκι προς τα πίσω, ξανακάνουμε αναζήτηση. Το πρόβλημα όμως εξακολουθεί να υπάρχει. Ας κλείσουμε το web browser και ας επιστρέψουμε στην επιφάνεια εργασίας μας. Ώρα για μουσική. Το λειτουργικό μας διαθέτει soft player, μέσω του οποίου αναπαράγουμε τα αγαπημένα μας MP3 κομμάτια, όπως βλέπετε. Έχουμε εισάγει το RAW, το One to Back και το Best Together, με δυνατότητα διαχείρισης και του ήχου. Θανάση, διάλεξε εσύ τραγούδι. Να το σταματήσουμε και να παίξουμε και το δικό μου το αγαπημένο. Βάλτε το μέσα. Το τραγούδι μπορεί να συνεχίσει να παίζει ενώ ανοίγουμε μια οποιαδήποτε άλλη εφαρμογή. Ας το σταματήσουμε για να ακουγόμαστε καλύτερα. Υπήρχε περίπτωση ένα παιδικό λειτουργικό να μην διαθέτει games. Εξερεύνησε την Ελλάδα. Εδώ, ο ήρωάς μας, ο Γυριστρούλης, που στην αρχή εμφανίζεται ως ελικοπτεράκι, μας ταξιδεύει σε γνωστά μέρη της πατρίδας μας. Με τον πληκτρολόγιο, τον οδηγούμε στην κίτρινη διαδρομή. Έφτασε στη Θεσσαλονίκη. Για να συνεχίσει το ταξίδι σου, γράψε με μικρά γράμματα το όνομα του μνημείου που βρίσκεται στο χάρτη. Τι λέτε, παιδιά? Νομίζω όλοι το ξέρουμε αυτό, είναι ο Λευκός Πύργος. Σωστά! Συνέχισε το ταξίδι σου. Επόμενη στάση. Καλώς ήρθες στις Σέρρες. Ποιος είναι ο ιδρυμπιότοπος που συναντάς? Νομίζω ότι είναι το ένα. Τι λέτε κι εσείς? Δεν ξέρω, δοκίμασε. Λυπάμαι, έχασες. Μάζεψες 1 βαθμούς. Ας το κλείσουμε και ας ξαναεπιστρέψουμε.
Αυτή τη φορά θα είμαστε πιο προσεκτικοί. Παρατηρήσατε ότι μετά από κάθε σωστή απάντηση, ο γυριστρούλης αλλάζει ετοιμασία, όπως το λέμε στο σκράτς. Έφτασε στη Θεσσαλονίκη. Για να συνεχίσω το ταξίδι σου, γράψε με μικρά γράμματα το όνομα του μνημείου που φαίνεται στο χάρτη. Την απάντηση τη γνωρίζουμε από πριν, είναι ο λευκός πύργος. Επιστρέφουμε ξανά στις αίρες και αυτή τη φορά θα βάλουμε τη σωστή απάντηση. Αφού δεν ήταν το 1, αυτή τη φορά θα είναι το 2. Σωστά. Συνέχισε το ταξίδι σου. Είσαι στη Δράμα. Πώς λέγεται το βουνό που φιλοξενεί το μόνιμο καινοδρομικό κέντρο? Τι λέτε? Το 1, Παρνασσός, 2, Φαλακρό. Πάλι το Φαλακρό. Μπράβο σου. Φύγε από την καβάλα. 2, Μεσσίας. Ροδόπης. Θα πας μια χαρά. Λίγο ακόμα. Πλησιάζεις το τέλος του ταξιδιού σου. Μπράβο, παιδιά. Τελευταία στάση. Ποιο ποτάμι αποτελεί το φυσικό σύνορο της χώρας μας με την Τουρκία? 1, Σιός, 2, Εύρος. Τι λέτε? Εύρος, που το λένε παιδιά. Τα κατάφερες. Το ταξίδι ολοκληρώθηκε. Ώρα να γυρίσεις σπίτι. Με το μαγικό χαλί, ο γυριστρούλης ταξιδεύει σε ένα νησί του Αιγαίου Πελάγους και περιμένει την μπάρκα του που θα τον πάει στην Πρακτικούπολη. Μήπως κουραστήκατε? Κλικ και παίξε. Αν βαρέθηκες, μπορείς να επιστρέψεις στο μενού. Εμείς όμως είμαστε έτοιμοι για παιχνίδι. Εδώ, ο γιος μου του πληκτρολόγιο οδηγεί τον γυριστρούλη προς τα δώρα, προσέχοντας όμως να αποφύγει τη μάγισσα, η οποία αν τον πιάσει, το παιχνίδι τερματίζεται. Ας ξαναπροπαθήσουμε. Αυτή τη φορά ο Γιώργος θα είναι πιο προσεκτικός. Παρατηρήσατε ότι με κάθε δωράκι που ανοίγουμε εμφανίζεται και ένας διαφορετικός νομός της Μακεδονίας. Όταν μαζέψεις όλα τα δωράκια, το puzzle ενώνεται. Γιώργο, που θα είσαι πιο προσεκτικός. Δεν ακούς, όταν μιλάω δεν ακούς. Εδώ είμαι και σήμερα μας κάνει λίγο παρέα. Επιστρέφουμε λοιπόν τώρα στην επιφάνεια της εργασίας μας. Κάνουμε περιλογοποίηση του συστήματος και λίγο με την παρουσίασή μας. Και την υψηλότερη την κυρία Κουρκουλάκη, τα παιδιά του Δημοτικού Σχολείου Νεορουσίου. Μεταξύ των άλλων κατάφεραν πρωί-πρωί έτσι να μας ενεργοποιήσουν και πρέπει να είναι ευτυχισμένο νομίζω γι' αυτό. Σειρά έχει το τρίτο Δημοτικό Σχολείο Πολύχνης. Να καλημερίσουμε και τα παιδιά που ήρθαν κατά τη διάρκεια της εισήγησης. Το τρίτο Δημοτικό Σχολείο Πολύχνης, λοιπόν, με τίτλο Εύσοχος μιας κράτης παραγωγή, είναι πολυμελής η ομάδα του τρίτου Δημοτικού Σχολείου Πολύχνης, με εκπαιδευτικό τον κύριο Αγγερινό Ιωάννη.